Έχετε δει ποτέ έναν ενήλικα να μετατρέπεται σε ένα κακομαθημένο παιδί μέσα σε ένα δευτερόλεπτο? Ή μήπως έχετε παρατηρήσει αυτή την ψυχρή οργή να ανάβει στα μάτια του συντρόφου ή του αφεντικού σας όταν κάτι δεν πάει σύμφωνα με το σχέδιό τους? Υπάρχει μία λέξη, μόνο 3 γράμματα. Αλλά για ένα άτομο με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, αυτή η λέξη ακούγεται σαν θανατική καταδίκη. Αυτή η λέξη μπορεί να γκρεμίσει την ψευδαίσθηση της παντοδυναμίας τους και να προκαλέσει μια αντίδραση που δεν θα ξεχάσετε ποτέ. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τι είναι αυτό που ένας νάρκισσος δεν θα σας συγχωρήσει ποτέ. Θα αναλύσουμε το όπλο που όλοι σας έχετε, αλλά πολλοί φοβούνται να χρησιμοποιήσουν. Είστε έτοιμοι να μάθετε την αλήθεια που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας? Τότε πάμε! Πριν αποκαλύψουμε αυτή τη λέξη και μάθουμε πώς να την χρησιμοποιούμε, ας δούμε γρήγορα με ποιον έχουμε να κάνουμε. Ο νάρκισσος δεν είναι απλώς κάποιος που λατρεύει να κοιτάζεται στον καθρέφτη. Είναι μια προσωπικότητα της οποίας ο εσωτερικός πυρήνας είναι τόσο εύθραυστος που χρειάζεται συνεχή τροφοδοσία από το εξωτερικό περιβάλλον. Φανταστείτε ένα μπαλόνι που ξεφουσκώνει συνέχεια. Για να παραμείνει φουσκωμένος και να δείχνει σπουδαίος, ο νάρκισσος χρειάζεται μια αδιάκοπη ροή επιβεβαίωσης της σημασίας, της δύναμης και του ελέγχου του. Αυτό ονομάζεται ναρκισσιστική τροφοδοσία. Όσο συμφωνείτε, γνέφετε καταφατικά και τους θαυμάζετε, εσείς είστε η τέλεια πηγή ενέργειας. Είστε η αντλία που κρατάει τον εγωισμό του ζωντανό. Τι συμβαίνει όμως όταν η αντλία σταματήσει να λειτουργεί? Ολόκληρη η κατασκευή τους τίθεται σε κίνδυνο. Και ακριβώς εδώ εμφανίζεται το μυστικό μας όπλο. Λοιπόν, ας αποκαλύψουμε τα μυστικά. Η χειρότερη λέξη για έναν νάρκισσο, η λέξη που μισούν ολοψύχως, είναι το όχι. Φαινομενικά είναι κάτι τόσο συνηθισμένο. Λέμε όχι στους πολιτές στο μαγαζί. Λέμε όχι όταν μας προσφέρουν φαγητό που δεν τρώγεται. Όμως, για τον νάρκισσο το όχι δεν είναι μια απλή άρνηση. Δεν είναι απλώς η πληροφορία ότι δεν θέλετε να πάτε σινεμά ή να κάνετε εσείς την έκθεσή τους. Για αυτούς το όχι είναι άρνηση της ίδιας τους της ύπαρξης. Όταν λες όχι, μεταφέρεις στον νάρκισσο ένα τρομακτικό μήνυμα. Δεν είσαι το αφεντικό. Δεν με ελέγχεις. Οι επιθυμίες σου δεν είναι ο νόμος του σύμπαντος. Είναι ένα ευθύ χτύπημα στον ψεύτικο εαυτό τους, αυτόν που έχτιζαν με τόση προσοχή επί χρόνια. Φανταστείτε να χτίζετε έναν πύργο από τραπουλόχαρτα και κάποιος απλώς να τον φυσάει. Το δικό σας όχι είναι αυτό ακριβώς το φύσιμα. Ας εμβαθύνουμε λίγο στην ψυχολογία αυτής της κατάστασης. Γιατί τους πονάει τόσο πολύ? Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται ναρκισσιστική πληγή. Ένας συνηθισμένος άνθρωπος, αν ακούσει μια άρνηση, ίσως στενοχωρηθεί. Αυτό είναι φυσιολογικό. Όμως, καταλαβαίνει ότι ο άλλος άνθρωπος έχει τις δικές του επιθυμίες και όρια. Ο ναρκισσιστής όμως δεν σας βλέπει ως μια ξεχωριστή προσωπικότητα, αλλά ως επέκταση του εαυτού του, σαν το χέρι του ή το πόδι του. Φανταστείτε αν το δεξί σας χέρι αρνιόταν ξαφνικά να πιάσει το φλιτζάνι του καφέ όταν του το ζητήσατε. Θα φοβόσασταν. Θα θυμώνατε. Θα νομίζατε ότι χάνετε τα λογικά σας. Αυτό ακριβώς νιώθει ο ναρκισσιστής όταν βάζετε ένα όριο. Για αυτούς είναι μια δυσλειτουργία, ένα bug στη μήτρα. Εσείς, που ήσασταν το εργαλείο τους, ξαφνικά αποκτήσατε βούληση. Αυτό τους προκαλεί μια βαθύτατη πρωταρχική ντροπή, την οποία αμέσως μετατρέπουν σε οργή. Πάμε τώρα στην πρώτη αντίδραση. Τη στιγμή που θα πείτε αυτή την απαγορευμένη λέξη, να περιμένετε σοκ. Οι ναρκισσιστές συχνά δεν ακούνε το όχι με την πρώτη. Μπορεί απλώς να το αγνοήσουν, συνεχίζοντας τη συζήτηση, λες και δώσατε τη συγκατάθεσή σας. Δεν πρόκειται για πρόβλημα ακοής. Είναι ένας αμυντικός μηχανισμός άρνησης. Ο εγκέφαλος τους μπλοκάρει κυριολεκτικά κάθε πληροφορία που δεν συμφωνεί με την κοσμοθεωρία τους. Για παράδειγμα, εσείς λέτε «Όχι, δεν μπορώ να σου δανείσω χρήματα». Και ο ναρκισσιστής απαντά αμέσως «Τέλεια, τότε κάνε μου τη μεταφορά αύριο το πρωί». Αυτό μπορεί να προκαλέσει σύγχυση. Θα αρχίσετε να αμφιβάλλετε αν εκφραστήκατε καθαρά. Μην ξεγελιέστε όμως. Το άκουσαν πολύ καλά. Απλώς σας δίνουν μια δεύτερη ευκαιρία να διορθώσετε το λάθος σας και να παίξετε τον ρόλο που έχουν αποφασίσει για εσάς. Εκείνη τη στιγμή,
είναι ζωτικής σημασίας να μην κάνετε πίσω και να επαναλάβετε την άρνησή σας. Μόλις περάσει το στάδιο της άρνησης και ο νάρκισσος αντιληφθεί ότι το εννοείται στα σοβαρά, ενεργοποιείται η λειτουργία οργή. Αυτό δεν σημαίνει πάντα φωνές και σπάσιμο πιάτων, αν και συμβαίνουν και αυτά. Η ναρκισσιστική οργή μπορεί να είναι ψυχρή και υπολογιστική. Ο στόχος τους τώρα είναι να σας τιμωρήσουν για την ανυπακοή σας. Πρέπει να ανακτήσουν τον έλεγχο με κάθε κόστος. Φανταστείτε ένα παιδί σε κατάστημα παιχνιδιών, στο οποίο η μητέρα του αρνήθηκε να του αγοράσει κάτι. Πέφτει κάτω και κλωτσάει. Ο νάρκισσος κάνει ακριβώς το ίδιο, αλλά χρησιμοποιεί ενήλικα εργαλεία. Μπορεί να σας κατηγορήσουν για εγωισμό, για αγνωμοσύνη, ότι καταστρέφετε την οικογένεια ή ότι υποσκάπτετε την ομάδα. Η αποστολή τους είναι να σας προκαλέσουν ένα τόσο έντονο αίσθημα ενοχής, ώστε να τρέξετε μόνοι σας να ζητήσετε συγγνώμη και να κάνετε ό,τι θέλουν, μόνο και μόνο για να σταματήσει αυτός ο εφιάλτης. Ας αναλύσουμε μία από τις πιο δημοφιλείς τακτικές χειραγώγησης που χρησιμοποιούνται ως απάντηση στο όχι. Αυτή η τεχνική ονομάζεται λεκτική σαλάτα, verbal salad. Ο νάρκισσος αρχίζει να μιλάει τόσο πολύ, τόσο γρήγορα και τόσο συγκεχημένα, που απλά χάνετε τον ηρμό της συζήτησης. Θα σας φέρουν στην επιφάνεια λάθη δεκαετίας. Θα αλλάξουν το θέμα από το αίτημά σας στο πώς μια φορά ξεχάσατε να αγοράσετε ψωμί. Θα χρησιμοποιήσουν βαρύγδουπες λέξεις, φιλοσοφικές έννοιες και ψεύτικη λογική. Σκοπός αυτής της ροής συνείδησης είναι ένας, να σας εξουθενώσουν. Θέλουν ο εγκέφαλός σας να κλείσει από την υπερφόρτωση, ώστε να πείτε «εντάξει, καλά, απλά σκάσε». Πρόκειται για μια μάχη αντοχής. Αν παρατηρήσετε ότι η συζήτηση μπαίνει σε άγρια νερά και δεν καταλαβαίνετε πλέον περί τίνος πρόκειται, τότε να ξέρετε, αυτό γίνεται σκόπιμα. Προσπαθούν να πνίξουν το όχι σας σε μια θάλασσα από ασυναρτησίες. Μια ακόμα αγαπημένη τους τακτική είναι να παίζουν το ρόλο του θύματος. Η νάρκηση είναι η καλύτερη ηθοποιή σε αυτό το είδος. Μόλις θέσετε ένα όριο, μπορούν αμέσως να μετατραπούν στον πιο δυστυχισμένο άνθρωπο του κόσμου. «Εγώ τα κάνω όλα για σένα», ξενυχτάω, «και εσύ δεν μπορείς να κάνεις ούτε μια τέτοια μικρή χάρη για μένα». Ξαφνικά, μπορεί να τους πονέσει η καρδιά, να ανέβει η πίεσή τους ή να τους καταβάλει η κατάθλιψη. Είναι δεξιοτέχνες το να προκαλούν τον ήκτο. Και αν είστε συμπονετικός άνθρωπος και τα θύματα των ναρκίσεων είναι συνήθως πολύ ευαίσθητα, πέφτετε κατευθείαν στην παγίδα. Νιώθετε ντροπή που φτάσατε τον άλλο σε αυτό το σημείο. Όμως να θυμάστε, όλο αυτό είναι μια παράσταση. Στα παρασκήνια αυτού του θεάτρου δεν υπάρχει αληθινός πόνος. Υπάρχει μόνο ένας ψυχρός υπολογισμός για να ανακτήσουν τον έλεγχο της συμπεριφοράς σας. Μην αγοράσετε εισιτήριο για αυτό το σόου. Αν η λύπηση και ο θυμός δεν έπιασαν τόπο, ο ναρκισσιστής τραβάει από το μανίκι του την κάρτα που λέγεται gaslighting. Θα προσπαθήσει να σε πείσει ότι δεν είπες όχι ή ότι εννοούσες κάτι εντελώς διαφορετικό. Ή, ακόμα χειρότερα, θα ισχυριστεί ότι δεν έχεις καν το δικαίωμα να αρνηθείς επειδή είσαι ανεπαρκής. Είσαι κάπως νευρική σήμερα. Πρέπει να φταίνε οι ορμόνες σου. Απλά είσαι κουρασμένος ή και δεν ξέρεις τι λες. Προσπαθούν να αμφισβητήσουν την ικανότητά σου να σκέφτεσαι καθαρά. Αυτή είναι μια τρομακτική τακτική, επειδή κλονίζει την εμπιστοσύνη σου στην ίδια σου την πραγματικότητα. Αρχίζεις να σκέφτεσαι, μήπως όντως το παρακάνω, μήπως είμαι πολύ αυστηρός ή... Σταμάτα. Αυτή είναι παγίδα. Το δικαίωμά σου να αρνηθείς δεν εξαρτάται από τη διάθεση ή την κούρασή σου. Είναι ένα θεμελιώδες δικαίωμα. Τι συμβαίνει όμως όταν λες όχι στη σφαίρα των ερωτικών ή στενών σχέσεων? Αυτό είναι ένα ιδιαίτερα ευαίσθητο πεδίο. Για έναν νάρκισσο, η άρνηση στο σεξ ή στη σωματική επαφή δεν είναι απλώς έλλειψη διάθεσης από την πλευρά του συντρόφου. Αντιθέτως, θεωρείται ευθεία προσβολή της ελκυστικότητας και της αρενοπότητας ή θηλυκότητάς τους. Εδώ, η αντίδραση μπορεί να είναι ιδιαίτερα σκληρή και βάναυση. Μπορεί να αρχίσουν να φλερτάρουν με άλλους μπροστά στα μάτια σας, με σκοπό να σας ζηλέψουν και να αποδείξουν ότι είναι περιζήτητοι.
ή μπορεί να αρχίσουν να σας συγκρίνουν με τους πρώην τους, φυσικά όχι υπέρ σας. Εναλλακτικά, θα χρησιμοποιήσουν την τακτική του μποϊκοτά. Μποϊκοτάζ, στερώντας σας κάθε σωματική επαφή, ακόμα και την πιο απλή αγκαλιά, ως μέσο τιμωρίας. Αυτή είναι μια μορφή εκβιασμού και εκπαίδευσης που μεταφράζεται σε «Αν δεν μου δώσεις αυτό που ζητάω, δεν θα πάρεις ούτε σταγόνα ζεστασιάς από εμένα». Ας μιλήσουμε για το οικονομικό όχι. Για έναν νάρκισσο, τα χρήματα είναι συχνά ένα εργαλείο εξουσίας. Αν αρνηθείτε να χρηματοδοτήσετε τις ιδέες τους, να τους δώσετε δανεικά ή να ξοδέψετε χρήματα όπως εκείνοι επιθυμούν, τότε τους κόβετε τη στρόφιγγα της ανεξέλεγκτης συμπεριφοράς. Οι νάρκισσοι πιστεύουν συχνά ότι ό,τι έχετε εσείς, τους ανήκει και αυτούς. Τα δικά μας χρήματα είναι δικά μου και τα δικά σου είναι και αυτά δικά μου. Όταν λέτε «Όχι, δεν θα σου αγοράσω αυτό το ακριβό παιχνίδι» ή «Όχι, δεν θα επενδύσω σε αυτή την αμφίβολη επιχείρηση», εκείνοι το εκλαμβάνουν ως κλοπή. Μέσα στο μυαλό τους, εσείς τους κλέψατε κάτι που, κατά τη γνώμη τους, τους ανήκει δικαιωματικά. Να είστε έτοιμοι για κατηγορίες για απληστία, φιλοχρηματία και έλλειψη αγάπης. Άλλωστε, στον κόσμο τους, η αγάπη μετριέται με το πόσα είστε διατεθειμένοι να ξοδέψετε για αυτούς. Μια πολύ σημαντική πτυχή είναι η τριγωνοποίηση. Όταν το όχι σας αρκεί για να αντισταθείτε στις πιέσεις τους, ο νάρκισσος καλεί ενισχύσεις. Επιστρατεύουν τρίτα πρόσωπα. Αυτή μπορεί να είναι η μητέρα σας, κοινή φίλη ή ακόμα και τα παιδιά σας. Θα χρησιμοποιήσουν φράσεις όπως «Φαντάσου, του ζήτησα βοήθεια και αρνήθηκε. Πώς είναι δυνατόν?» Δημιουργούν μια κοινή γνώμη εναντίον σας. Θέλουν να νιώσετε απομονωμένοι ή ακόμα και ως απόβλητοι. Η ομαδική πίεση είναι ένα πανίσχυρο όπλο. Όταν σας παίρνει τηλέφωνο μια κοινή φίλη και σας λέει «Γιατί κάνεις έτσι, βοήθησέ τον», είναι πολύ πιο δύσκολο να αντισταθείτε. Ο νάρκισσος το γνωρίζει αυτό. Χρησιμοποιεί ξεναχέρια για να πνίξει την αντίστασή σας. Είναι μια δόλια τακτική, αλλά απίστευτα αποτελεσματική. Το σημαντικό εδώ είναι να θυμάστε. Αυτά τα άτομα γνωρίζουν μόνο τη μία εκδοχή της ιστορίας, την εκδοχή που έχει παραμορφώσει ο νάρκισσος. Μερικές φορές, η αντίδραση στο σταθερό σας «όχι» είναι η πλήρης αγνόηση. Αυτό λέγεται withholding ή το παιχνίδι της σιωπής. Ο νάρκισσος απλά σταματάει να σας μιλάει. Σας κοιτάζει σαν να είστε αέρας, σαν να μην υπάρχετε. Μπορεί να απαντάει μονολεκτικά ή καθόλου. Αυτή η σιωπή μπορεί να κρατήσει μέρες, ακόμα και εβδομάδες. Στόχος αυτού του βασανιστηρίου είναι να σας κάνει να νιώσετε ότι είστε ένα τίποτα, μια ολοκληρωτική απουσία. Θέλουν να συρθείτε στα γόνατα και να οικετεύσετε για συγχώρεση, μόνο και μόνο για να σας ξαναμιλήσουν. Πολλοί άνθρωποι λυγίζουν σε αυτό το στάδιο, γιατί η κοινωνική απομόνωση μέσα στο ίδιο τους το σπίτι είναι αφόρητη. Αλλά αν καταλάβετε ότι πρόκειται απλώς για ένα χειρισμό, για τον παιδικό θυμό ενός ενήλικα, θα σας είναι ευκολότερο να αντέξετε αυτή τη σιωπή. Γιατί όμως μας είναι τόσο δύσκολο να αρθρώσουμε αυτή τη λέξη? Γιατί κολλάει η γλώσσα μας στον ουρανίσκο? Επειδή οι ναρκισσιστές σας έχουν εκπαιδεύσει επίμονα και συστηματικά. Είναι σαν το εξαρτημένο αντανακλαστικό στον σκύλο του Παυλόφ. Σας έχουν συνηθίσει ότι, μετά τη συνένεση, ακολουθεί η ανταμοιβή ή έστω η απουσία τιμωρίας, ενώ μετά την άρνηση έρχεται ο πόνος. Δεν φοβάστε την ίδια τη λέξη «όχι». Φοβάστε τις συνέπειες. Φοβάστε το σκάνδαλο. Φοβάστε την ψυχρότητα. Φοβάστε μήπως χαρακτηριστείτε κακός. Ο ναρκισσιστής σας έχει εμφυτεύσει στο μυαλό την εξής προγραμματική γραμμή. Οι δικές σου ανάγκες δεν είναι σημαντικές. Σημασία έχει μόνο τι θέλω εγώ. Για να αρχίσετε να λέτε όχι, πρέπει πρώτα να χακάρετε αυτό το πρόγραμμα. Πρέπει να συνειδητοποιήσετε ότι δεν φέρετε την ευθύνη για τα συναισθήματα ενός άλλου ενήλικα. Ο δικός του θυμός είναι δικό του πρόβλημα, όχι δική σας ενοχή. Ξέρατε ότι οι νάρκισσοι προσπαθούν μερικές φορές να μετατρέψουν το όχι σας σε ναι, χρησιμοποιώντας την τεχνική πόδι στην πόρτα. Ξεκινούν με μια μικρή, σχεδόν ασήμαντη παράκληση που είναι δύσκολο να αρνηθείς.
Και μόλις πείτε το ναι σε αυτό το μικρό βήμα, αρχίζουν και συσσωρεύουν όλο και περισσότερα αιτήματα. Ή κάνουν το ακριβώς αντίθετο, με την τακτική πόρτα στο πρόσωπο. Ζητούν κάτι εντελώς εξωφρενικό, εισπράττουν την άρνησή σας και μετά ζητούν αυτό που πραγματικά θέλουν. Αυτό όμως φαντάζει ασήμαντο σε σύγκριση με την πρώτη τους απέτηση. Για παράδειγμα, αγόρασέ μου ένα αυτοκίνητο. Όχι. Εντάξει, τότε ένα καινούριο κινητό. Και εσείς συμφωνείτε για το τηλέφωνο, ανακουφισμένοι που γλιτώσατε από το αυτοκίνητο. Στην πραγματικότητα όμως, μόνο το κινητό ήθελαν εξ αρχής. Να είστε σε εγρήγορση. Το να όχι σας πρέπει να είναι απόλυτο, ειδικά όταν διαισθάνεστε ότι κάτι ύποπτο κρύβεται από πίσω. Πώς πρέπει λοιπόν να λέμε όχι σε έναν ναρκισσιστή? Ο κανόνας νούμερο 1 είναι: ποτέ μην δικαιολογείσαι. Ποτέ. Μόλις αρχίσεις να εξηγείς γιατί λες όχι, τύπου «δεν μπορώ γιατί δεν έχω χρήματα» ή «δεν έχω χρόνο», τότε δίνεις στον ναρκισσιστή την τέλεια αφορμή. Εκείνοι αμέσως θα σου βρουν τη λύση. Δεν έχεις χρήματα, πάρε δάνειο, δεν έχεις χρόνο, ακύρωσε μια συνάντηση. Για αυτούς, τα επιχειρήματά σου είναι απλώς εμπόδια που πρέπει να παρακάμψουν ή να ξεπεράσουν. Το πιο δυνατό όχι είναι το καθαρό όχι. Ή το όχι, αυτό δεν με βολεύει. Χωρίς εξηγήσεις, χωρίς συγγνώμη. Αυτό τους μπλοκάρει εντελώς, γιατί δεν τους δίνεις κανένα πάτημα για να ξεκινήσουν έναν καυγά. Είναι ένας τείχος δίχως πόρτες. Και αυτό ακριβώς πρέπει να χτίσεις. Να είστε προετοιμασμένοι. Μόλις αρχίσετε να λέτε συστηματικά όχι, η κατάσταση στις σχέσεις σας θα ενταθεί. Αυτό ονομάζεται έκρηξη εξαφάνισης. Φανταστείτε έναν αυτόματο πολιτή αναψυκτικών που έφαγε το κέρμα σας, αλλά δεν έβγαλε το κουτάκι. Τι κάνετε? Αρχικά πατάτε το κουμπί ξανά. Μετά πατάτε πιο δυνατά. Στο τέλος, αρχίζετε να κουνάτε τη μηχανή και να τη χτυπάτε. Ο ναρκισσιστής είναι ακριβώς αυτό το μηχάνημα. Όταν τα παλιά του κουμπιά πάψουν να δουλεύουν, θα αρχίσει να σας ταρακουνάει με τρομακτική ένταση. Θα χρησιμοποιήσει όλες τις μεθόδους ταυτόχρονα. Θα εναλλάσσει κολακεία και απειλές, αγάπη και μίσος. Αυτή είναι η πιο επικίνδυνη στιγμή. Ωστόσο, είναι και το σημάδι ότι η τακτική σας δουλεύει. Έχει πανικοβληθεί. Χάνει τον έλεγχο. Αν αντέξετε σε αυτή την καταιγίδα, θα νικήσετε. Αυτή την περίοδο, η τεχνική γκρίζα πέτρα, grey rock, είναι εξαιρετικά χρήσιμη. Όταν λέτε όχι και ο ναρκισσιστής ξεκινά την καταιγίδα συναισθημάτων του, πρέπει να γίνετε βαρετοί, σαν μια γκρίζα πέτρα στην άκρη του δρόμου. Μην αντιδράτε συναισθηματικά. Μην μπαίνετε στη διαδικασία να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Απαντήστε μονότονα, σύντομα και χωρίς ίχνος ενδιαφέροντος. Χρησιμοποιήστε φράσεις όπως «Καταλαβαίνω ότι είσαι αναστατωμένος». «Κρίμα που το βλέπεις έτσι». Η απάντησή μου παραμένει όχι. Μην τους δίνετε συναισθηματική τροφή. Ο ναρκισσιστής χρειάζεται τον φόβο ή τον θυμό σας. Αν τους παρέχετε μόνο πλήξη και σταθερότητα, με τον καιρό θα χάσουν το ενδιαφέρον τους. Γιατί να κλωτσίσεις ένα αυτόματο μηχάνημα που δεν κουνιέται καν? Θα πάνε να βρουν ένα ευκολότερο θύμα, μια άλλη πηγή τροφοδοσίας που θα τους δίνει την επιθυμητή αντίδραση. Η λέξη «όχι» είναι ο καλύτερος ανιχνευτής ναρκισσισμού στα πρώτα στάδια μιας γνωριμίας. Αν μόλις ξεκινήσατε να μιλάτε με κάποιον και θέλετε να τον την τσεκάρετε για τοξικότητα, δοκιμάστε να του αρνηθείτε κάτι ασήμαντο. Πείτε του ότι δεν μπορείτε να βρεθείτε απόψε. Ή ότι δεν σας αρέσει το εστιατόριο που διάλεξε. Και παρατηρήστε προσεκτικά την αντίδρασή του. Ένας υγιής άνθρωπος θα πει «Οκ, κανένα πρόβλημα. Ας το κάνουμε άλλη φορά». Ένας ναρκισσιστής, ακόμα και στη φάση του «μήνα του μέλιτος», θα βγάλει μια μικροαντίδραση. Μια σκιά δυσαρέσκειας στο πρόσωπό του, ένα σαρκαστικό σχόλιο ή επίμονες προσπάθειες να σας αλλάξει γνώμη. Αυτή είναι μια κόκκινη σημαία στο μέγεθος ουρανοξύστη. Αν ο άλλος δεν σέβεται το μικρό σας «όχι» τώρα, δεν πρόκειται ποτέ να σεβαστεί το μεγάλο σας «όχι» αργότερα. Είναι κρίσιμο να συνειδητοποιήσετε ότι όταν λέτε «όχι» σε έναν νάρκισσο, ουσιαστικά λέτε «ναι» στον εαυτό σας.
Κάθε φορά που βάζετε ένα όριο, ανακτάτε ένα κομμάτι της προσωπικής σας επικράτειας, ένα κομμάτι της ψυχής σας. Θυμάστε ποιοι είστε, αρχίζετε να σέβεστε τον εαυτό σας. Και όσο παράξενο κι αν ακούγεται, αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να σας υπολογίσει ο Νάρκισσος. Οι Νάρκισσοι περιφρονούν εκείνους που μπορούν να ελέγξουν, ενώ κρυφά φοβούνται όσους δεν μπορούν να τσακίσουν. Το σταθερό σας «όχι» δεν πρόκειται να κάνει τη σχέση σας μαζί τους ζεστή και στοργική. Κάτι τέτοιο είναι αδύνατο, όμως θα την κάνει ασφαλή για εσάς. Θα σας μετατρέψει από θύμα σε ένα φρούριο που δεν μπορεί να πέσει με έφοδο. Ωστόσο, προσοχή, υπάρχουν τύποι ναρκισσιστών από τους οποίους πρέπει απλά να το βάλετε στα πόδια. Αν η άρνησή σας φέρνει απειλές για σωματική βία, παρενόχληση ή απειλητικές για τη ζωή καταστάσεις, καμία τεχνική διαπραγμάτευσης δεν πρόκειται να βοηθήσει. Σε αυτήν την περίπτωση, το «όχι» σας πρέπει να είναι ένα οριστικό αντίο. Πλήρης διακοπή επαφής. Μπλοκάρετε τους παντού. Εξαφανιστείτε από κάθε ραντάρ τους. Μερικές φορές, το μόνο «όχι» που καταλαβαίνει αυτός ο τύπος ανθρώπου είναι η παντελής απουσία σας από τη ζωή του. Μην προσπαθήσετε να τους αναμορφώσετε με τις αρνήσεις σας. Ο στόχος σας είναι να σώσετε τον εαυτό σας, όχι να θεραπεύσετε τη διαταραχή τους. Τα όρια δεν υπάρχουν για να αλλάξουμε τους άλλους, αλλά για να προστατεύσουμε εμάς τους ίδιους. Και φτάνουμε στο πιο ουσιώδες. Ο ναρκισσιστής δεν θα σας συγχωρήσει ποτέ την ανεξαρτησία σας. Θα θυμάται την άρνησή σας για πάντα και με την πρώτη ευκαιρία θα προσπαθήσει να εκδικηθεί. Όμως αυτό δεν πρέπει να σας τρομάζει. Η μη συγχώρησή τους είναι το σήμα κατά τεθέν της ελευθερίας σας. Αν ο ναρκισσιστής είναι θυμωμένος μαζί σας, σημαίνει ότι όλα τα κάνετε σωστά. Σημαίνει ότι βγήκατε από τον έλεγχό του. Αφήστε τους να θυμώνουν. Αφήστε τους να καταστρώνουν σχέδια. Η δύναμή σας βρίσκεται στο ότι δεν χρειάζεστε πια την έγκρισή τους. Η λέξη «όχι» κόβει τον ομφάλιο λόρο, μέσω του οποίου ρουφούσαν τη ζωή από μέσα σας. Κρατηθείτε από αυτή τη λέξη. Εξασκήστε την μπροστά στον καθρέφτη. Πείτε την δυνατά. Αυτή είναι το σπαθί σας και η ασπίδα σας. Έχουμε διανύσει μεγάλη απόσταση, αναλύοντας πώς λειτουργεί η άρνηση. Τώρα πια γνωρίζετε ότι το «όχι» για έναν νάρκισσο δεν είναι απλώς ένας ήχος, αλλά ένα χτύπημα στο πιο ευαίσθητο σημείο τους, στον φουσκωμένο αλλά κενό εγωισμό τους. Μάθατε γιατί αντιδρούν με οργή, χειρισμούς και σιωπηλή τιμωρία. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι τώρα καταλαβαίνετε, η αντίδρασή τους δεν είναι δικό σας λάθος. Είναι σύμπτωμα της δικής τους δυσλειτουργίας. Χρησιμοποιώντας το «όχι» ως εργαλείο, πάβετε να είστε μια εύχρηστη πηγή και γίνεστε ένα άτομο που πρέπει να υπολογίζουν. Ναι, δεν θα είναι εύκολο. Θα περάσετε καταιγίδες. Όμως η γαλήνη και ο αυτοσεβασμός που θα βρείτε στην απέναντι όχθη αξίζουν τον κόπο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Ελπίζω να σας δώσει τη δύναμη να βάλετε αυτό το όριο που τόσο καιρό θέλατε να ορίσετε. Αν αυτό το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια. Κάντε ένα like, έτσι βοηθάτε και άλλους ανθρώπους να βρουν αυτές τις σημαντικές πληροφορίες. Και τώρα, μια ερώτηση για εσάς. Ποια ήταν η πιο ακραία αντίδραση σε δική σας άρνηση που έχετε αντιμετωπίσει? Γράψτε την ιστορία σας στα σχόλια για να το συζητήσουμε όλοι μαζί. Τα λέμε στα νέα βίντεο.